και βρεχόμουν. Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλή εβδομάδα τη βδομάδα. Υπάρχει μια συγκίνηση για αυτή την εβδομάδα. Είναι η εβδομάδα της αποχώρησης. Σιγά σιγά με ελαφριά βηματάκια. Μάλιστα. Όχι, από το πλατό αυτής της εκπομπής. Να πάνε καλά. Όχι, είναι η εβδομάδα η τελευταία. Πέρασε και αυτός ο χρόνος ο τηλεοπτικός. Πιο γρήγορα από ποτέ. Βέβαια. Σταμάτα μου, ρε Θοδωρίκια. Ντροπή. Γκρίνια του Παρθένου, τι να κάνουμε. Λοιπόν, γκρίνια, ναι, γκρινίτσα, μου την περνάς εδώ και 15 μέρες. Τσούκου, τσούκου, τσούκου. Και δεν υπάρχει και ένα ταξίδι να σε στείλουμε έτσι λίγο να χαλαρώσει. Ξέρω εγώ. Ρε παιδιά, δεν μπορεί ένας άνθρωπος να πει τη γνώμη του σε αυτή τη ζωή. Του τη βγάζουν ότι είναι γκρίνια. Κατάλαβες, δεν λες τη γνώμη σου, λέει. Δεν μιλάει. Αδιάφορο. Τι λες. Σου λέει γκρινιάρης. Ναι, μωρέ, Θοδωρή, μία φορά εντάξει, την αντέχουμε. Αλλά άμα είναι συνεχόμενη, είναι γκρίνια. Συνεχόμενη γκρίνια. Κάθε μέρα τσακ, τσακ, τσακ. Εγώ δεν είμαι υποκριτής. Όταν μου έρχεται η βροχή στο κεφάλι, όταν με φυσάει, το λέω. Όταν το λέει αυτό, δεν βρίζω από πίσω και μετά. Καλά που φτάσαμε στο τέλος της σεζόν. Έτσι, να κάτσει κάνα δύο μήνες να χαλαρώσει, να έρθει. Είναι άλλον αέρα το Γιατί όμως είμαστε. Επαγγελματικά μαζί, τόσα χρόνια. Γιατί αγαπιόμαστε με πάθος. Ναι, αλλά γιατί. Γιατί αγαπιόμαστε με πάθος. Εντάξει, αυτά δεν είναι μόνο ανεξήγητα, είναι κυρίως ανεξήγητα. Αλλά γιατί εκτιμάς το γεγονός ότι κάποιος θα σου πει αυτό που έχει μέσα του να σου πει. Και εσύ το ίδιο εκτιμάς, γι' αυτό τα πας καλά μαζί. Εγώ όμως δεν σε είπα γκρινιάρα. Βέβαια, εγώ σε λέω γιατί είσαι, εγώ δεν γκρινιάρα. Επειδή το εκτιμάς το λέω. Μήπως παντρευτήκατε το Σαββατοκύριακο και δεν μας καλέσατε. Έχετε παντρευτεί και έχει φτάσει και ένα στάδιο 10 έτη μετά. Δεν ξέρω τι λες. Η γλυκιά γκρινιά είναι του νωρίς, είναι την πρώτη πενταετία. Η άγρια τσακωμή είναι μετά από δεκαετία. Σωστό, μετά αρχίζουν οι ροκές. Όμως δίνεται σωστά. Εμείς έχουμε μείνει στον έρωτα της πρώτης πενταετίας. Τι σου είπε. Η γκρινίτσα έτσι φτιάχνει τη σχέση μας. Τι πράγμα, παιδιά. Λοιπόν, ποιος πήγε στο Ρόμπι Γουίλιαμς.